να μιλήσουμε λίγο για ένα πάρα πολύ συνηθισμένο πρόβλημα στα Cane Corso και γενικά στα Mastiff, το λεγόμενο cherry eye, η προβολή του τρίτου βλεφάρου, όπως το λένε με τον ιατρικό του όρο. Βλέπουμε εδώ τη Ρετζίνα, κοιτάξτε. Ο Πρίμο είναι μέγα ζηλιάρης, δεν μας αφήνει. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πως έχει βγει ο αδένας αυτός, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος για τα δάκρυα, και το λέω αυτό γιατί παλιά το αφαιρούσαν χειρουργικά και υπήρχε μεγάλο πρόβλημα ξηροφθαλμίας στα σκυλιά, δεν έβγαζαν δάκρυα και έπρεπε να είναι μονίμως με σταγόνες. Μέγα λάθος. Θα σας εξηγήσει ο κτηνίατρός σας ότι για να το διορθώσουμε το πρόβλημα, το οποίο αυτό γίνεται μόνο χειρουργικά, είναι μια πάρα πολύ απλή επεμβασούλα που δεν διαρκεί πάνω από 20 με 30 λεπτά. Ο κτηνίατρός μας απλά εκταφιάζει, όπως λέει, βάζει στη θέση του τον αδένα αυτό, τον στερεώνει με κάποια ράματα τα οποία δεν χρειάζεται να βγουν, τα απορροφάει ο οργανισμός, και το σκυλάκι μας είναι σε μία εβδομάδα με 10 μέρες από τότε που έκανε την επέμβαση, είναι σαν να μην έκανε επέμβαση. Γιατί σας το λέω αυτό? Γιατί αύριο η Ρετζίνα θα κάνει την επεμβασούλα της και θα σας δείξω πώς έχει πάει, πώς είναι το αποτέλεσμα, τι χρόνο επαναφοράς θα έχει στην κανονικότητά του, τι χρόνο εκπούλωσης, γιατί είναι ένα πάρα πολύ κοινό πρόβλημα και καλό είναι όσοι ασχολούμαστε με τέτοιες φυλές να ενημερώνουμε κάποιους ανθρώπους που ενδεχομένως να τους φοβήσει, να τους τρομάξει αυτό το προβληματάκι. Συνήθως εμφανίζεται πρώτα στο ένα ματάκι και περιμένουμε τουλάχιστον ένα μήνα, μήπως βγει και στο δεύτερο ματάκι, όπως έκανε εδώ στη Ρετζίνα μας, για να αφαιρεθούν και τα δύο, για να ιαθούν και τα δύο ταυτόχρονα, με μία μικροεπεμβασούλα και όχι δύο. Να ξεκαθαρίσουμε ότι στην αναμονή αυτού του ενός μήνα δεν πονάνε τα σκυλάκια μας, δεν νιώθουν πόνο. Το μόνο που προσέχουμε είναι να μην ερεθιστεί, να μην πάθει κάποια μολυνσούλα, που είναι ελάχιστες οι πιθανότητες, σας το πει και ο κτηνίατρός σας. Οπότε αν δούμε ότι βγήκε το ένα ματάκι, καλό είναι, με τη συμβουλή πάντα του κτηνιάτρου μας, να περιμένουμε να εμφανιστεί και στο άλλο για να τα κάνουμε ταυτόχρονα. Επίσης, επειδή δεν είναι όλοι οι γιατροί για όλα τα πράγματα, έτσι και δεν είναι και οι κτηνίατροι για όλα τα πράγματα, καλό είναι να απευθυνθείτε σε ένα κτηνίατρο που έχει κάνει τέτοιες επεμβάσεις, έχει τη γνώση, θα σας εξηγήσει λεπτομερώς ότι θα γίνει ενταφιασμός, θα το βάλει μέσα στη θέση του και θα το στερεοποιήσει με ράματα τα οποία δεν θα χρειαστεί να αφαιρέσετε, ώστε να μην ξαναεμφανιστεί ποτέ. Για να ολοκληρώσουμε, είναι μια επέμβαση, όπως είπαμε, με μικρό κόστος, με μικρή χρονική διάρκεια, 20 με 30 λεπτά. Όπως είπαμε, δεν είναι όλοι κτηνίατροι εξειδικευμένοι, να το πω, να κάνουν επεμβάσεις όλων των ειδών. Είναι κάποιοι κτηνίατροι που έχουν μια εξειδίκευση σε αυτό το τομέα. Καλό είναι να απευθυνθείτε σε αυτούς για να υπάρχει και ένα αποτέλεσμα εκτός από θεραπευτικό, αλλά να είναι και αισθητικά το σκυλάκι να φαίνεται σαν να μην έχει κάνει ποτέ μια τέτοια επέμβαση. Καλό είναι να απευθύνεστε στους εκτροφείς σας, οι οποίοι έχουμε περισσότερη εμπειρία σε τέτοια θέματα, και θα σας συμβουλεύσουμε και θα σας στείλουμε στα κατάλληλα άτομα. Αυτά, και τα λέμε μετά την επεμβασούλα, να δείτε και το αποτέλεσμα της δουλειάς. Καλησπέρα, όπως σας υποσχέθηκα και χθες, θα σας δείξω το κοριτσάκι μας που έκανε την επεμβασούλα και όλα πήγαν καλά. Θα τη δείτε και εσείς μόνοι σας. Είναι σαν να μην έχει κάνει καν επέμβαση. Όπως βλέπετε, ένα πάρα πολύ μικρό
Ήδη ματάκι έχει μείνει, αλλά σε 3-4 μέρες θα έχει φύγει εντελώς και αυτό. Τα ματάκια της είναι όμορφα όπως τις αξίζουν. Η διάθεσή της είναι σαν να μην έκανε επέμβαση. Επέστρεψε η ίδια δυναμική κοπελίτσα που την ξέρω και κάνει bullying στα αδερφάκια της. Να το κορίτσι μου. Ελπίζω να βοήθησε αυτό το βιντεάκι να κατανοήσετε λίγο ότι το τσεριάι δεν είναι κάτι να μας τρομάζει. Και ούτε υπάρχει λόγος να βγάλουμε ένα σκυλί από το πρόγραμμά μας, γιατί τα κουτάβια του παρουσίασαν τσεριάι. Το δείτε, την τρελή. Ελπίζω, όπως είπα, να βοήθησε το βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον γιατρό μας που είναι κοντά μας όποτε τον χρειαστούμε. Και για περισσότερα ενημερωτικά βίντεο, stay tuned. Γεια σας.